Hello guys, λέει. Κάποιος με έγραψε στη σχόλια ότι σας έλειψαν πολύ τα βίντεο με τα χρώματα που έκανα και λέω να τα ξεκινήσω ξανά από την αρχή. Έχω κατεβάσει την εφαρμογή Spin the Wheel και μου έτυχε, έφτιαξα μια... κόλλησα. Ένα λεπτό παιδιά, πριν τέξει recorder. Και έφτιαξα ένα τροχό της στήσης για όλα τα χρώματα ίσια και μου έτυχε μπλε σήμερα. Πάμε να κάνουμε το μπλε. Και παιδιά, νομίζω όσοι ψηφίσετε λίγο στη σχολεία ότι το Brookhaven δεν πρέπει να κάνει τώρα νέο update, έχει λίγο αργήσει. Κάτι καλοκαιρινό, σαν το Πάσχα, απλώς το καλοκαιρινό εγώ νομίζω ότι χρειάζεται να κάνω. Τέλος πάντων. Άντε πες. Τέλεια. Έμεινα έτσι. Λοιπόν. Φύγαμε να πάρουμε σπίτι. Θα τα πάμε τη σειρά. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο σπίτι που θα χρησιμοποιήσουμε. Και το χρώμα για σήμερα ήταν μπλε. Κοντά με αυτά τα δύο βγήκε αυτό. Ωραία. Θα βάλουμε χρώμα μπλε. Θα βάλουμε λίγο αυτό το skin. Θα το βγάλουμε όλα, εκτός από αυτό, αυτά εδώ. Είναι γιατί να το σχολιάσουμε. Λοιπόν, θα το βάλουμε όλα. Στα αγγλικά όμως. Λοιπόν, αφού μου το ζητήσετε το κάνω. Blue. Και θα κάνω ένα μικρό challenge στον εαυτό μου. Θα το σκεφτώ. Για challenge. Ωραία. Πάντα τα πρώτα θα βάζουμε. Αναγκαστικός λέμε τώρα. Τα πρώτα είναι χαλιά. Έτσι μοιάζεται. Ναι, θέλουμε και face όμως. Τέλος πάντων δεν πειράζει, θα είμαστε έτσι. Ωραία. Η αλήθεια είναι και εμένα με έλειψαν λίγο αυτά. Κρατουλές. Όπως κάνω τη χάρη, αυτό είναι το part 1. Και έτοιμοι να με μπλε. Ας πάρουμε και ένα μπλε αμάξι. Όχι από τα πρώτα. Από τα πρώτα που αλλάζουν χρώμα. Και είναι αυτό. Κάποιοι, δεν ξέρω ποιοι ήταν στο σημερινό παιχνίδι και παίζουν να σκάσανε στα γέλια. Γι' αυτό παρκάρουμε μέσα για να κάνω κάτι. Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Περιμένετε λίγο. Οκ, παιδιά. Έτοιμα όλα. Θα φτιάξω και από το CapCut το εξώφυλλο από το βίντεο. Και όλα τα... Ξέχασα, παιδιά. Είναι εδώ. Γίνεται εδώ. Α, όχι. Όπως γίνεται. Και επειδή με VIP μπορώ να βάλω δύο... Ναι. Μισό. Το αγαπημένο μου πράγμα που μπορώ να κάνω σε skater, μπρο. Ό,τι καλύτερο. Και μένουν μέσα. Και αυτό είναι το ολόκληρο αποτέλεσμα. Ξέρω ήταν μικρό το βίντεο. Δεν νομίζω να πειράζει πολύ. Α,
έχω μια ιδέα, για να μην είναι πολύ μικρό. Αχ ναι, το challenge. Το θυμήθηκα, το βρήκα. Το έκανα και παλιά αυτό το challenge. Και by the way, θέλω να κάνετε εσείς έτσι να ακούσετε κάτι. Ησυχία λίγο στο σπίτι σας. Αυτό υποτίθεται ότι είναι η κόρνα αυτού νου. Του ποδηλάτου. Ας μην σχολιάσουμε και πάνω. Ξέρω, λίγο θα έχετε εγκεφαλικό όσοι παίξαμε μαζί το απόγευμα. Συγγνώμη τώρα. Ούπερ. Όχι ρε παιδιά, θα πήγε λίγο λάθος. Περιμένετε. Όχι ρε φίλε. Δεν το παίξα. Περιμένετε λίγο. Έχω μια ιδέα. Ξέρετε που να μπουκάρετε εκεί μέσα. Θα σας δείξω πού. Ήθελα να παρκάρω τώρα και αν το παρκάρω ωραία δεν είναι ο άνθρωπος. Κρύβουμε. Δεν είπε να μπω μέσα, έλεος. Θα κάνω λίγο πάρκινγκ, έλεος. Θα σας λίγο. Αυτές οι κουνιές. Μόλις είδε λίγο κουνιές. Οπα! Εντάξει. Τώρα μπήκα μέσα. Ναι. Ας μου το κλέψουν, δεν έχω κανένα θέμα. Πώς θα σταματήσει το βίντεο. Βλέπετε αυτό που λέει εδώ. Διαβάστε. Οπα ρε. Έτσι. Πολύ ωραία σας άφησα. Φάσε. Λοιπόν. 3, 4, 5, 2, 1.